Να αλλάξουμε θέμα. Να αλλάξουμε θέμα και επειδή φέτος θα πούμε το λάδι λαδάκι, πώς λέγαμε το ψωμί ψωμάκι, θα πούμε το λάδι λαδάκι. Γίνεται η συγκομιδή του ελαιοκάρπου με σεκιουριτάδες. Φυλάνε το βράδυ μέχρι να συνεχιστεί την άλλη μέρα από τα ελαιόδεντρα, φυλάνε σεκιουριτάδες, μην πάνε και κλέψουν τον καρπό. Λοιπόν, πάμε να μάθουμε τα μυστικά του λαδιού από έναν άνθρωπο που παρουσιάζω για πρώτη φορά στην εκπομπή. Είναι σύμβουλος ποιότητος ελαιολάδου. Έχει σπουδάσει πολιτικός μηχανικός, έχει ειδικευθεί, θεωρείται από τους διεθνείς ειδικούς στα θέματα ελαιολάδου. Τον συμβουλεύονται Ιταλοί, Ισπανοί και βεβαίως Έλληνες και θέλω να τον ακούσουμε απόψε. Είναι ο κύριος Βασίλης Φραντζολάς. Καλησπέρα κύριε Φραντζολά. Καλησπέρα κύριε Παναγιτόπουλε, ευχαριστώ πολύ. Χαρά μου που σας έχω στην εκπομπή έναν τόσο ειδικό και τόσο σημαντικό σε διεθνές επίπεδο άνθρωπο. Λοιπόν, τι γίνεται φέτος με το λάδι, γιατί θα πούμε το λάδι λαδάκι, γιατί έχει ακριβήνει τόσο πολύ το λάδι ώστε να γίνεται απρόσιτο για τη μέση ελληνική οικογένεια. Κύριε Παναγιτόπουλε, είναι καθαρά θέμα πολύ μικρής παραγωγής που παρουσιάζουν οι κυριότερες ελαιοπαραγωγικές χώρες με αποτέλεσμα να λείπουν. Γιατί μικρή παραγωγή κύριε Φραντζολά? Η μικρή παραγωγή θα σας πω. Καταρχάς πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι οι τιμές του ελαιολάδου ουσιαστικά προσδιορίζονται από την Ισπανία. Γιατί οι Ισπανοί είναι πολύ μεγάλη παραγωγή, παράγουν ίσως και τη μισή παγκόσμια παραγωγή. Επομένως καταλαβαίνετε ότι αν η Ισπανία έχει πολύ μεγάλη παραγωγή πέφτει η τιμή του ελαιολάδου. Αν έχει μικρή παραγωγή ανεβαίνει η τιμή του. Φέτος λοιπόν έχουμε πολύ μικρή παραγωγή, δηλαδή είμαστε γύρω στο 40-50% στην Ισπανία και φέτος όπως και πέρυσι λόγω κακών καιρικών συνθήκων. Δηλαδή κυρίως λόγω της ζέστης η οποία επικράτησε και μάλιστα εδώ να τονίσω ότι δεν είναι μόνο γενικώς και αορίστος η ζέστη. Πρέπει η ζέστη για να κάνει κακό να χτυπήσει κυρίως την εποχή της ανθοφορίας. Γιατί άμα χτυπήσει το άνθος που είναι ανοιχτό πέρα από μια θερμοκρασία πάνω από 38-40 βαθμούς, ο ύπερος που είναι στο άνθος καταστρέφεται και έτσι δεν μπορεί να δέσει καρπό. Έχουμε λουλούδια, δεν δένουν καρπό. Λοιπόν, αυτό παρατηρήθηκε 2 χρόνιες φέτος στην Ισπανία και πέραν αυτού έχουμε και λιγότερες βροχές που σημαίνει ότι τα δέντρα διψάσανε πολύ, άρα δεν δέσανε πολλούς καρπούς, δεν μπορεί να δέσει ένα δέντρο. Κύριε Φραντζολά, σε ό,τι αφορά την τιμή στην οποία καλείται να αγοράσει ο μέσος άνθρωπος, έτσι, ο μικρομεσαίος νοικοκύρης, ο οικογενειάρχης, το λάδι από το ράφι του σούπερ μάρκετ, δεν υπησέρχονται οι μεσάζοντες? Εδώ μαθαίνω ότι στη Μεσσηνία 3 έμποροι συναντήθηκαν και έφαγαν σε ένα γνωστό ξενοδοχείο που βρίσκεται μάλιστα πάνω στον παραλιακό δρόμο, στην παραλιακή λεωφόρο της Καλαμάτας και κανόνισαν τις τιμές του λαδιού. Λοιπόν, δεν υπησέρχεται εσχροκέρδεια, δεν υπησέρχεται κερδοσκοπία? Κύριε Παναγιτόπουλε, καταρχάς να πούμε ότι οπουδήποτε υπάρχει εμπόριο και μάλιστα θα έλεγα σε χύμα μορφή, όπως είναι τα φρούτα και τα σαλατικά και τα ελαιόλαδο βεβαίως, είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνουν, όπως λέτε, ύποπτα συμφωνίες κτλ. Δεν είναι αυτό όμως το πρόβλημά μας. Επειδή τους είδανε σε μια ταβέρνα, πέρυσι πιθανόν να είχαν συναντηθεί 10 φορές και δεν είναι αυτό το θέμα μας να το συζητάμε καν. Το εάν υπάρχει εσχροκέρδεια θα σας το θέσω σε μια άλλη βάση, που είναι η ουσιαστική. Καταρχάς, όταν έχουμε ελεύθερο ανταγωνισμό, δεν μπορεί να έχετε μεγάλη εσχροκέρδεια. Γιατί υπάρχουν μικρή παραγωγή. Μα υπάρχει ανταγωνισμό στην Ελλάδα? Υπάρχει. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού λειτουργεί? Στο γάλα δεν έχουμε καρτέλ, κύριε Φραντζολά? Για το καρτέλ του γάλατος δεν έχετε ακούσει? Για το καρτέλ του τσιμέντου, για το καρτέλ του τσιμέντου δεν έχετε ακούσει? Θέλω να πω δηλαδή ότι μιλάμε για ανταγωνισμό στην Ελλάδα? Όχι, θα απαντήσω. Τσιμέντο φτιάχνουν 2 εταιρείες. Ελαιόλαδο παράγουν τουλάχιστον 500 εταιρείες. Ωραία, λοιπόν. Δεν είναι εύκολο λοιπόν που λέτε. Δεν είναι εύκολο. Ακούστε να σας πω. Θέλετε να σας πω που είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα δεν είναι πόσο θα βάλουν την τιμή. Το πρόβλημα είναι πόση νοθεία θα γίνει με περσινό. Εκεί είναι το πρόβλημα. Δηλαδή αυτά τα οποία λένε ότι δεν έχουν καμία άποψη για το αντικείμενο. Πώς γίνεται αυτό? Για να μας το πείτε. Μα γι' αυτό βγάλαμε εσάς που ξέρετε να μας τα πείτε. Πώς γίνεται λοιπόν η νοθεία?
Ακούστε, καταρχάς να σας πω ότι εγώ να κάνω μια διευκρίνηση. Αυτά τα πράγματα μπορώ και αν θέλετε να σας πω και τα λέω, γιατί δεν έχω 20 χρόνια που ασχολούμαι με το αντικείμενο σε βάθος, δεν έχω καμία εμπορική σχέση με κανέναν απολύτως, σε κανένα τομέα όλα αυτά τα χρόνια. Άρα δεν έχω καμία εξάρτηση και μπορώ και μιλάω τελείως ελεύθερα. Έτσι. Οι περισσότεροι που βγαίνουν δυστυχώς είναι μέσα σε αυτή την αλυσίδα του ελαιολάδου και πούνε κάτι, θα θίξουν τον άλλο, δεν το λένε. Ακούστε να σας πω. Για πείτε μου, ναι. Η κερδοσκοπία δεν γίνεται στην τιμή. Το άλλο είναι καταρχάς οι τιμές είναι ανοιχτές. Θα σας πω για να καταλάβετε. Ναι. Δηλαδή ένας μεγάλος τυποποιητής στην Ηλία, ο κύριος Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, έδωσε μια δημόσια τιμή προσφορά στους υλοπαραγωγούς και τους είπε: θα αγοράζω το πρώτης ποιότητας ελαιόλαδο, αυτό το αγκουρέλαιο, πολύ καλό κτλ. 9,25. Τέλος. Άρα αγοράζει 9,25. Από εκεί και πέρα δεν πάει να το βάλει 50. Έτσι. Λοιπόν, αυτό επομένως δεν μπορεί, άντε να το βάλει 1 ευρώ παραπάνω. Δεν είναι εκεί το θέμα. Τι λέτε τώρα. Εδώ θα φτάσει 17-18 στο σούπερ μάρκετ. Από 9,25 θα φτάσει 18. Ναι, καταρχάς πρέπει να βάλετε 13% ΦΠΑ. Πρώτον. Ναι. Δεύτερον, πρέπει να βάλετε ότι μεσολαβεί η τυποποίηση. Ναι. Μεσολαβεί μια απώλεια, ξέρω εγώ, 3% στο φιλτράρισμα και από εκεί έξοδα μετά αποθήκευσης και μετά κερδίζει και το σούπερ μάρκετ. Αυτά λέω και εγώ. Μα αυτά λέω και εγώ. Δηλαδή σε λίγο, όπως μας τα λέτε, θα λυπηθούμε το σούπερ μάρκετ, τους καημένους που έχουν μαζέψει δισεκατομμύρια κασαδούρα τα τελευταία χρόνια, και θα λυπηθούμε και τους χονδρεμπόρους. Θα βγάλω ένα δοχείο επέτου ζητιανιάς στην Ομόνια και θα παίζω και ένα ακορντεόν και θα λέω ελεήστε τους εμπόρους. Μην φτάσουμε και εκεί. Κύριε Παναγιωτόπουλε, στο εμπόριο σας επαναλαμβάνω ότι πάντα υπάρχουν θέματα εσχροκέρδειας σε όλο τον πλανήτη και σωστά σε όλα το τα λέτε. επίπεδα. Στην Ελλάδα το έχουν παρακάνει όμως, κύριε Φρατζολά, το έχουν παρακάνει στην Ελλάδα. Και αφήστε εμένα να τα λέω, μην παίρνετε θέση εσείς αν δεν θέλετε. Εγώ παίρνω θέση. Μην παίρνετε θέση εσείς. Το έχουν παρακάνει και τα σούπερ μάρκετ, το έχουν παρακάνει και οι χονδρέμποροι. Ναι, μισό λεπτό. Πού ζούμε σε μια. Για την οθεία πείτε μου, αφήστε τα νεοφιλελεύθερα τώρα. Για την οθεία πείτε μου, σας παρακαλώ. Για την οθεία θέλω να μου πείτε. Δεν έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο. Πείτε μου για την οθεία. Για την οθεία πείτε μου. Με το παλιό λάδι. Αυτό κατά κόρον. Κατά κόρον. Σήμερα, κατά κόρον. Εγώ δεν θα πω την εταιρεία βεβαίως. Βεβαίως δεν θα την πω. Έχω ήδη επικοινωνήσει μαζί τους. Γιατί εγώ αυτά τα θέματα τα κυνηγάω εδώ και χρόνια. Σωστό. Πήρα μια φιάλη εξαιρετικό παρθένο Πόπ Καλαμάτα. Ναι. Το οποίο λύγει μετά από 18 μήνες. Ναι, προσέξτε, 18 μήνες είναι η ανώτατη περίοδος που μπορεί να βάλει ένας τυποποιητής. Λύγει μετά από 18 μήνες και το ελαιόλαδό του είναι ελαττωματικό. Δηλαδή δεν είναι εξαιρετικό παρθένο, για να συνεννοούμαστε. Έτσι. Δεν είναι ότι δεν είναι πολύ καλό. Έχει βάλει μέσα περσινό ελαιόλαδο. Γιατί λέει, προσέξτε, γράφει, αν θέλετε να σας πω τι γίνεται. Ελάτε, γιατί πρέπει, τελειώνει ο χρόνος. Ακούστε να σας πω, να βγούμε μια άλλη φορά στα πω. Δεν μπορώ, υποπίεση τέτοια δεν μπορώ. Μα τι να κάνουμε. Ο δημοσιογραφικός χρόνος είναι δεδομένος. Όχι, ο χρόνος. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Θα το ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά, να έχουμε πολύ χρόνο. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή η διαδικασία. Θα τελειώσω λέγοντας ότι η νοθεία, όταν λέω νοθεία εννοώ μίξη του φετινού ελαιολάδου με περσινό. Έτσι. Αυτή είναι η νοθεία. Δεν θα πάω στα σπορέλαια, δεν θα πάω σε άλλα ελαιόλαδα τα οποία αυτά γίνονται στα χύμα μόνο. Στα χύμα. Προσέξτε. Να ξέρετε ότι ο καρκίνος στο ελαιόλαδο στην Ελλάδα λέγεται χύμα ελαιόλαδο 17 λίτρος δενεκές. Γιατί είναι το καρκίνωμα? Ακούστε να σας πω, δεν το ξέρετε. Ελάτε για να κλείσουμε, τελειώνει ο χρόνος, γι' αυτό σας το λέω. Δεν θα κλείσετε, να αφήσετε να κουρέψετε τον επόμενο. Λοιπόν, δεν γίνονται αυτά, δεν γίνονται. Κύριε Φρατζολά, δεν γίνονται αυτά. Λοιπόν, μια κουβέντα να κλείσουμε, ελάτε. Λοιπόν, το καρκίνωμα είναι ο 17 λίτρος δενεκές, ο οποίος απαγορεύεται καν να εμφανίζεται οπουδήποτε. Και το ελληνικό κράτος και οι ελληνικές αρχές και η λιμενική, αστυνομική και κυρίως ο ΕΦΕΤ το κάνουνε, πώς να σας πω, έχει γίνει μονάδα μέτρησης του κόστους του ελαιολάδου, πόσο και το ενεκές.
Απαγορεύεται, κύριε, ο Τενεκέ να κυκλοφορεί οπουδήποτε. Απαγορεύεται. Λέτε γιατί υπάρχει θέμα νοθείας. Μάλιστα. Μάλιστα. Λέτε γιατί υπάρχει θέμα νοθείας. Και νομίζω. Βγήκε ο πρόεδρος του ΕΦΕΤ. Ελάτε για να κλείσουμε, ελάτε. Τι να κάνουμε, πρέπει να κλείσουμε, κύριε Φρατζολά μου. Τι να κάνουμε, τελειώνει ο χρόνος της εκπομπής. Λοιπόν, βγήκε ο πρόεδρος του ΕΦΕΤ και δεν τον τιμά αυτό που είπε. Είπε ότι δεν κινδυνεύει ο καταναλωτής από νοθευμένα ελαιόλαδα. Καθόλου δεν τον τιμάει αυτό. Σε αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Απόλυτο δίκιο. Προσέξτε. Ελάτε να κλείσουμε και θα επανέλθουμε. Μία ερώτηση θα κάνω στον ΕΦΕΤ δημοσίως. Ελάτε, κλείσαμε. Τα ελαιόλαδα τα οποία βρίσκονται φορτωμένα με φυτοφάρμακα και τα οποία στην τυποποίηση δεν μπορούν να πάνε. Δηλαδή οι εταιρείες προτού τυποποιήσουν παίρνουν επιστοποιητικό ότι δεν έχει φυτοφάρμακα. Αυτά όλα τα ελαιόλαδα, μπορεί να μας πει ο κύριος πρόεδρος του ΕΦΕΤ, που είναι και πανεπιστημιακός, πού πάνε, ποιοι τα καταπίνουν όλα αυτά. Μπράβο, να μείνουμε εκεί και από αυτό το σοβαρό ερώτημα που θέσατε να ξεκινήσουμε τη συζήτηση στην επόμενη εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Βασίλη Φρατζολά. Πρώτη φορά τον φιλοξενήσαμε στην εκπομπή.